Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, όπως τα είδατε στο προηγούμενο βίντεο το μικρό, έχουμε εδώ ένα μηχανισμό επιστροφής της μπάλας χωρίς βοηθό. Η κατάσταση είναι πάρα πολύ απλή, θα σας την εξηγήσω με όσο μπορώ πιο εύκολα λόγια και σε σύντομο χρονικό διάστημα. Λοιπόν, η μπασκέτα είναι 3-5, είναι Ολυμπιακό, να το πούμε έτσι, διαστάσεων όσον αφορά το ύψος, όσον αφορά το καλάθι και όσον αφορά το πλαίσιο το οποίο έχει γύρω-γύρω. Τι κάνω τώρα, όπως βλέπετε δημιουργούμε ένα ημικύκλιο, έτσι. Με διάμετρο από το ένα άκρο έως το άλλο είναι 3 μέτρα. 3 μέτρα επί 3,14 βρίσκουμε, είναι γύρω στα 9,5 μέτρα η περιφέρεια. Επειδή όμως εμείς θέλουμε μισοφέγγαρο το μισό, διαιρούμε 5 μέτρα. Έτσι πήρα ένα δίχτυ 5 μέτρα φάρδος. Λοιπόν, έβαλα γάλτους επάνω με ούπα, κυκλικά όσο μπορούσα πιο κυκλικά. Βλέπετε. Και ανέβηκα με τη σκάλα επάνω, τα κρέμασα και εδώ έχουμε το εξής. Θέλουμε να δώσουμε μια κατηφορική πορεία. Παίρνουμε αυτές εδώ τις σωλήνες, δένουμε πάνω, στις οποίες σωλήνες, προσέξτε, έχω βάλει μια τσιμεντένια βάση. Αυτή είναι η βάση για να πέφτει το κέντρο βάρος κάτω, να σταθεροποιείται. Επειδή όμως δεν ήταν πολύ ικανοποιητική κατάσταση, έβαλα και μια λαμαρίνα από κάτω. Εδώ μια λαμαρίνα και διεύρυνα το πεδίο κάτω της βάσης και με αυτόν τον τρόπο πήγαμε πολύ καλύτερα και έχει μεγάλη ευστάθεια. Το ίδιο έκανα και από εκεί. Βλέπετε. Στη συνέχεια τι έκανα, πήρα μία άκρη, την έστριψα, την έκανα έτσι σαν σκηνή στρογγυλό, μάζεψα και τη σούρα, το τέντωσα δηλαδή, και εάν δεν το τέντωνα εδώ, εάν δεν το μάζευα εδώ, θα ήταν πολύ χαμηλά. Με πράγμα το οποίο δεν ήταν λειτουργικό. Άρα το τράβηξα αυτό, μάζεψα τη σούρα που λένε, την έφερα εδώ, την τύλιξα γύρω-γύρω, την έκανα σαν σκηνή και την έδεσα πάνω στη σωλήνα. Το ίδιο έκανα και από εκεί εννοείται. Στη συνέχεια τι έκανα, επειδή αυτό το τραβάει προς τα μέσα και σίγουρα θα έπεφτε προς τα μέσα, θα έπρεπε να δημιουργήσω μια αντίρροπη έτσι, κατάσταση. Έτσι έδεσα ένα σκηνή, το πήγα επάνω στην κολόνα εδώ, βλέπετε. Το έδεσα, το τέντωσα, το ίδιο έκανα και από εκεί και έτσι δημιούργησα μια σχετική ισορροπία. Να δείτε τώρα τον τρόπο πώς γυρίζει η μπάλα κατευθείαν σε εμάς. Τώρα είναι δύσκολο να κρατάω και το ντάμπλετ και να βαράω και βολές. Θα επιχειρήσω όμως όσο μπορώ. Να το, αν είναι δυνατόν, κατευθείαν μέσα. Είναι δυνατόν. 2 στα 2 κυρίες και κύριοι. Ας το σταματάω, δεν είναι ανάγκη να χαλάσουμε το σερί. Τώρα κοιτάξτε, το ρίχνω αριστερά. Η μπάλα έρχεται κατευθείαν στα χέρια μας. Το ρίχνω δεξιά, όποιο να το ρίξεις. Βλέπετε. Η μπάλα έρχεται στα χέρια μας. Έτσι. Λίγο φαντασία θέλει, λίγο μεράκι. Να ασχοληθείς με κάτι. Να σε γεμίζει αυτό που κάνεις και όλα τα υπόλοιπα είναι δευτερεύοντα. Κυρίες και κύριοι, από τις μπασκέτες του απείρου κόσμου, γεια σας.